Πηγαίνετε λοιπόν εκεί, το πλησιάζετε το σκάφος αυτό και μετά τι κάνετε? Μετά τι κάνουμε, θα σας πω τι κάνω. Ναι. Φωνάζω ένα παιδί από πάνω και κατεβαίνει στα βράχια κάτω. Ναι. Του ρίχνω ένα σκοινί και δένει το σκάφος. Το σπρώχνει, το τραβάω κι εγώ με το σκάφος και το αποκολλήσαμε από τα βράχια. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, κύριε Δημήτρη, έχετε καταλάβει τι είναι αυτό το σκάφος το οποίο τραβάτε? Όχι, τι να καταλάβω. Ήταν ένα κλειστό πράγμα, ένα μαύρο σκάφος με κάποια αυτά πάνω. Εγώ είμαι 70 χρονών, είμαι πλήρης. Άρα, κύριε Δημήτρη, είχατε πλήρη άγνοια. Το ερώτημα είναι, βρίσκεται ένα τέτοιο σκάφος. Ναι. Δεν σας προβληματίζει να καλέσετε αμέσως το λιμενικό? Συγγνώμη, κάτσε να σας τελειώσω, γιατί κάτι είπαν ότι δεν καλέσετε με το λιμενικό. Μάλιστα, πάμε παρακαλώ. Με το που τράβηξα το σκάφος από τα βράχια, πήρα το λιμενικό τηλέφωνο. Ωραία. Και τους λέω, έτσι και έτσι. Βρήκα αυτό το αντικείμενο, αυτό το σκάφος, είναι έτσι, είναι κλειστό, έχει αυτά τα πράγματα επάνω. Και το ρεμουρκό λέω να το φέρω στη Βασιλική, γιατί δουλεύει η μηχανή του. Δεν σας είπανε αφήστε το εκεί, θα έρθουμε εμείς? Όχι. Δεν μου είπανε. Όχι. Μάλιστα. Έδωσα τα στοιχεία μου, έδωσα τα στοιχεία του σκάφους και το έχω περασμένο στο ημερολόγιο του σκάφους στο συμβάν. Λοιπόν, και το φέραμε στη Βασιλική. Στη Βασιλική που το φέραμε, πήγαμε το είχαμε δεμένο με το σκοινί, συνοηθήκαμε με τον αδερφό μου να κόψουμε το σκοινί και να το αφήσουμε να βγει στη στεριά για να σταματήσει. Καθ' όλη την ώρα, κύριε Δημήτρη, καθ' όλη λοιπόν την πορεία που έχετε προς τη Βασιλική, το πλοίο, το σκάφος αυτό, ο κινητήρας του φαίνεται να δουλεύει? Γιατί από ό,τι είδα και μέχρι... φαίνεται να δουλεύει, αγόρι μου, δούλευε. Δούλευε, αυτό λέω. Ναι, απλώς εμείς είχαμε πιο πολύ ταχύτητα και το τραβάγαμε. Λοιπόν, κόβοντας το σκοινί, για να φύγει το σκάφος να βγει έξω για να σταματήσει, δεν ξέραμε τι άλλο να κάνουμε. Είχε μαζευτεί κόσμος στο μουράγιο, στο μόλο. Είχε μαζευτεί κόσμος. Παίρνω το σκοινί εγώ. Κάνει στροφή το σκάφος, δεν πήγε προς τα έξω. Κάνει στροφή, γιατί αυτό δεν πήγαινε ευθεία, στριφογύριζε. Σε μια τρελή πορεία δηλαδή. Μπράβο, ναι. Λοιπόν, και πάει και προσκρούει απά στο μουράγιο. Μάλιστα. Λίγο, έτσι. Και είχε κόσμο εκεί στο μουράγιο, είπατε, στο μόλο? Είχε κόσμο, είχε μαζευτεί κόσμος. Είσαστε πολύ τυχεροί όλοι σας. Ορίστε. Είστε πολύ τυχεροί και εσείς και ο κόσμος που ήταν στο μόλο. Τυχεροί είμαστε, θέλεις, αυτό δεν πειράζει. Τώρα ό,τι έγινε, έγινε. Μπορεί να ήταν και λάθος μας, τέλος πάντων. Ρίχνω το σκοινί, το λάθος δεν είναι, κύριε Δημήτρη, δικό σας. Αλλού είναι το λάθος, θα τα πούμε μετά. Ναι, πείτε. Ναι, δεν με πειράζει, ούτε κατηγορώ κανέναν. Και εντάξει. Ρίχνω το σκοινί, δεν το προλαβαίνει ένα παιδί ψαράς και αυτός να πιάσει το σκοινί. Μάλιστα. Και φεύγει το σκάφος και πήγαινε για τον άλλο μόλο απέναντι που είναι τα νεκότερα. Αραγμένα, τουνταρισμένα. Ήταν κότερα. Και πήγατε μετά εκεί να το προλάβετε, τι κάνατε? Έγινε ένας πανικός, τον κακό, φωνάζω εγώ στον αδερφό μου, δεν άκουγε και καλά γιατί ήταν μέσα στη γέφυρα. Άνοιξε ταχύτητα, ανοίγει η ταχύτητα ο αδερφός μου και στο τσάκ προλαβαίνω και πιάνω με το γάτζο το σκοινί. Βάζω μία βόλτα στον παπά που λέμε εμείς στη δέντρα του σκάφους. Μάλιστα. Αλλά τι, τα χέρια μου πήραν τα κόψινα μου. Δεν μπορούσα. Ένα δευτερόλεπτο θα το άφηνα. Δεν μπορούσα να το κρατήσω γιατί τελειώσει το σκοινί. Και θα έπεφτε απά στα κότερα. Τελικά κατάφερα και το κράτησα με όλη μου τη δύναμη. Το κράτησα, το σταματήσα με το σκάφος και δούλευε. Το τραβήξαμε πίσω με το σκάφος το δικό μου. Το πήγαμε πίσω στην εξέδρα, αυτή που ήταν ο κόσμος. Και το πλαϊοδότηση. Το ρίξαμε σκοινιά, μπήκαν κάποια παιδιά μέσα, το δέσανε. Έξω ήταν η αστυνομία, είχε έρθει η αστυνομία και ήρθε και το λιμεναρχείο.